finalists for the men's 100 meters breaststroke SB4. Here is Antonios Zapatakis from Greece. Is this his time to step up to the top of the medal podium? Το 2015 λοιπόν, εκείνο το πρωινό δεν θα το ξεχάσω. Ήμουνα πολύ σίγουρος, αλλά ταυτόχρονα, όπως είμαι και σε κάθε αγώνα, μανιακός να κερδίσω. Να βάλω όλη μου τη δύναμη και να κερδίσω. Όταν έγινε η εκκίνηση, θυμάμαι τον εαυτό μου να προσπαθεί να είναι συγχρόνως χαλαρός αλλά γρήγορος. Έτσι, στο πρώτο πενηντάρι ήταν όλα καλά. Δεν είχα βάλει όλη μου τη δύναμη, ήμουνα χαλαρός, είχα αρκετή ενέργεια ακόμα για το γυρισμό. Στο γυρισμό όμως έβαζα παραπάνω δύναμη από όσο έπρεπε και άρχισα και έχανα σιγά σιγά την αντοχή μου. Άρχισαν και πονούσαν εδώ τα χέρια μου, γινόταν σαν δύο κομμάτια ξύλο. Κάθε ανάσα γινότανε πιο βαριά, κάθε ανάσα το οξυγόνο ήταν λιγότερο. Ώσπου θυμάμαι την τελευταία χεριά να τερματίζω, να βλέπω ότι έχω τερματίσει το ίδιο με τον αντίπαλό μου, τον καλύτερο αντίπαλο που είχα ποτέ, το πιο γρήγορο, και λέω να γυρίσω να κοιτάξω τον πίνακα ή όχι, έχω βγει πρώτος, μάλλον έχω βγει πρώτος, και γυρίζω και βλέπω τον πίνακα, ξανά το ίδιο πράγμα. Είχα κουραστεί πάρα πολύ περισσότερο από το πρωί και είχα πάει πιο αργά από το πρωί. Κάτι έφταιγε και δεν ήταν τίποτα άλλο από αυτό το άγχος που μου δημιουργεί αυτή τη μανία, που η μανία οδηγεί στην κούραση και στην καθόλου διαχείριση αυτού που θες να κάνεις. Κάθε νύχτα μετά από αυτό τον αγώνα, το 2015, αποφάσισα να γράφω σε αυτό εδώ το βιβλίο τις σκέψεις μου. Να γράφω σκέψεις κάποιων άλλων που διάβαζα. Αυτός θα είναι ο χάρτης του θησαυρού μου, για να μην ξεχνάω το δρόμο. Όταν νιώθω λοιπόν ότι χάνω το δρόμο, ότι φεύγω από την πορεία μου, ανοίγω αυτό το βιβλίο και αρχίζω και το διαβάζω. Το πρώτο πράγμα όμως που διαβάζω, το πρώτο πράγμα που έχω γράψει, είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Το ένα. Τον στόχο μου. Να θυμάσαι, Αντώνη, ότι πρέπει να πας εκεί. Αυτός είναι ο στόχος σου τώρα. Να ανέβεις πάνω. Όχι να είσαι αυτό, να είσαι πάνω από αυτό. Καλύτερο από αυτό. Είναι κάτι που θα πρέπει να κάνει ο καθένας, και για να το εξηγήσω, να του πω γιατί, και είναι πάρα πολύ απλό. Σκέψου όπως σου είπα και πριν. Όπως σας είπα και πριν, πρέπει να φτιάξεις ένα χάρτη του θησαυρού σου, του δικού σου θησαυρού. Ο οποίος ο χάρτης όμως, το σημάδι που βρίσκεται ο θησαυρός, μπορεί να είναι το ίδιο σημάδι σε διάφορα προβλήματα ή σε διάφορους στόχους που έχεις. Ο χάρτης είναι εξίσου το ίδιο. Είναι ο ίδιος δρόμος που πρέπει να ακολουθήσεις για να πας στο σημάδι του θησαυρού. Αυτό είναι αυτό που πρέπει να κάνεις και να ενεργοποιείς τον εαυτό σου να συνεχίσει να προσπαθεί. Όταν άφησα ελεύθερο τον εαυτό μου χωρίς σκέψεις, τότε έγινε. Άρα από εκείνη τη μέρα κατάλαβα ότι μπορώ να κάνω όλα όσα θέλω.